Καλά μας τα λέει, πάρα πολύ καλά μας τα λέει ο Mr. Κύριε Elation, κύριε Elation, κύριε Elation. Καλημέρα κυρίες και κύριοι, καλημέρα φίλοι και φίλες. Την όμορφη καλημέρα μας σε όλο τον κόσμο εδώ από τις ραδιοφωνικές συχνότητες του Galaxy 99 και 98,6. Ήρθε η ώρα είναι 10 και 3 πρώτα λεπτά, 5η 20 Φεβρουαρίου 2014. Εχτες λέγαμε άντε παιδιά, ήρθε ο Γενάρης. Εχτες το απόγευμα είπαμε πάει ο Γενάρης. Σήμερα το πρωί πάει ο Φεβρουάριος. Πώς περνάει έτσι, Θεέ μου, ο καιρός, πώς περνάει έτσι. Να δώσουμε την όμορφη καλημέρα μας στην Disco Ellie. Όλοι την ξέρουμε. Αύριο και μεθαύριο ανοιχτά. Αύριο Παρασκευή και μεθαύριο Σαββάτο ανοιχτά. Το κατάστημα κινητής τηλεφωνίας Max Phone στη Μιχαήλ Πετρίδη. Ό,τι πιο τελευταίο στην καλύτερη τιμή της αγοράς, με εγγύηση αυτό που σας λέμε. Καφέ Νουτέλια στη Μιχαήλ Πετρίδη. Την όμορφη καλημέρα μου και στον Δημήτρη στην Αποθήκη Ομορφιάς. Καλημέρα. Ένα μαγαζί το οποίο σας κάνει ομορφότερες και ομορφότερους. Επιπλακέλης στην Αθηνών, στην Ανάληψη, με εκπτώσεις που αγγίζουν το κόστος, φίλοι και φίλες, και πολλές φορές και πιο χαμηλά από το κόστος. Την καλημέρα μου σε όλα τα παιδιά στο Μόντο Παντελής, ακριβώς απέναντι από το περίπτερο στην πλατεία Κορδικτόνος. Εκεί βρίσκεται το original Μόντο Παντελής. Ψιλοπολείο Στράτος στην Ανάληψη. Υδροτεχνική Δωδεκανήσου στο 3ο χιλιόμετρο Ρόδου Λίνδου. Και ηλεκτρονικά Χατζημάρκος. Ψητοπολείο Ανάληψη. Ψητοπολείο Στράτος στην Ανάληψη. Το ψητοπολείο του Βέρου Έλληνα. Του καλομαθημένου Έλληνα, που έχει μάθει στα κοψίδια, στο καλό μαγειρευτό φαγητό κτλ. Ψητοπολείο Στράτος στην Ανάληψη. Δορυφορικές επιλογές Χατζημάρκος Γιώργος. Συνδεθείτε με τη νέα εποχή της εξέλιξης με προϊόντα τελευταίας τεχνολογίας σε ό,τι και αν ψάχνετε. Επίγειες και δορυφορικές κεραίες, ψηφιακά καλωδιακά δίκτυα και Pay TV ξενοδοχείων, κάμερες και συναγερμοί. Καλύψτε τις επαγγελματικές και οικιακές σας ανάγκες στις πιο συμφέρουσες τιμές. Επίσης και στο επαγγελματικό μας σέρβις άμεσα και εγγυημένα. Η πείρα και η τεχνογνωσία μας εγγύηση για σας. Δορυφορικές επιλογές Χατζημάρκος Γιώργος. Μυτιλήνης 4, Ανάληψη. Τηλέφωνο 22 410 61 592. Σταθερή αξία.
μου, σήμερα ψάχνω, και επειδή εμένα μου αρέσει να ψάχνω βασικά εδώ πέρα στο ίντερνετ, βρίσκω κάποια blog τα οποία έχουν κάποιες ειδήσεις μέσα, οι οποίες ειλικρινά είναι τρομακτικές. Και όταν λέμε τρομακτικές, μιλάμε για τρομακτικές ειδήσεις. Μάλιστα. Ρε παιδιά, τι θα γίνει με αυτόν τον Ομπάμα, τον Μισελ Ομπάμα? Είναι αξίας απορίας άξιων. Γιατί με επέμβαση στην Ουκρανία απείλησε ο Ομπάμα. Τι δουλειά έχει ο Ομπάμα που είναι στην Αμερική, στην άλλη πλευρά της γης, με την Ουκρανία? Επέμβαση, λέει, στην Ουκρανία απείλησε ο Ομπάμα. Οι πρώτες ευθείες απειλές για στρατιωτική, μισό λεπτό να ανοίξουμε όλη τη σελίδα. Οι πρώτες, λέει, ευθείες απειλές για στρατιωτική επέμβαση στην Ουκρανία από πλευράς ΗΠΑ και ΝΑΤΟ διατύπωθηκαν πριν λίγο από τους καθήλυνα αρμόδιους, τον πρόεδρο των ΗΠΑ Μπάρακ Ομπάμα και τον ανώτατο στρατιωτικό διοικητή του ΝΑΤΟ στην Ευρώπη, τέραρχο Φίλιπ Μπρέντλοβ. Ο πρώτος προειδοποίησε, λέει, τις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις ότι θα υπάρξουν επιπτώσεις στην περίπτωση που συνεχιστεί η βία στην Ουκρανία και ειδικά αν ο στρατός της χώρας αναλάβει δράση κατά των διαλωτών. Όπως αναφέρει με τηλεγράφημά του το πρακτορείο Reuters. Κανονική δηλαδή απειλή πολέμου στην κυριολεξία. Μιλώντας σε δημοσιογράφους πριν τη συνάντησή του με τον πρόεδρο του Μεξικού Ενρίκε Πένα Νιέτο, ο πρόεδρος των ΗΠΑ, λέει, καταδίκασε τη βία στο Κίεβο με τον πιο έντονο τρόπο, προσθέτοντας πως μια ειρηνική διευθέτηση του ζητήματος είναι ακόμα και τώρα δυνατόν να εξευρεθεί. Δηλαδή, θέλουμε ειρήνη με πόλεμο. Δηλαδή, θέλουν να κάνουν πόλεμο για να φέρουν ειρήνη. Όμως, παιδιά, εδώ έχω να σας κάνω και μερικές άλλες ανακαλύψεις. Αποκαλύψεις, όχι ανακαλύψεις. Αποκαλύψεις. Ανακαλύψεις είναι όταν ανακαλύπτουμε κάτι. Αποκάλυψη είναι όταν αποκαλύπτουμε κάτι, όταν ξεμπροστιάζουμε κάτι. Είχα κάποιες επαφές με κάποιους ανθρώπους οι οποίοι είχαν πάει στον πόλεμο στη Βοσνία. Αυτό, λέει, που τους έκανε τεράστια εντύπωση είναι ότι πέσανε, λέει, άπειρες βόμβες από τα ως επιτοπλίστων αμερικανικά και νατοϊκά αεροπλάνα, οι οποίες όμως δεν σκάγανε. Κουφό σας φαίνεται. Αποδείχτηκε τελικά ότι όλος αυτός ο πόλεμος που έγινε εκεί πάνω, φίλοι και φίλες, ήταν ένα φιάσκο αμερικανικό, γιατί ήθελε να γεμίσει τη Βοσνία με απεμπλουτισμένο ουράνιο. Σας φαίνεται τρελό? Ακούστε λοιπόν τι κάνει η Αμερική. Επειδή έχει πολλά εργοστάσια πυρηνικής ενέργειας, κάποια στιγμή το απεμπλουτισμένο ουράνιο κάπου πρέπει να το εναποθέσει. Τι κάνει λοιπόν? Πάει και κάνει αυτούς τους πολέμους και μαζί με τις κανονικές τις βόμβες που πέφτουν κάτω και αναρρινάζονται και κάνουν τις ανάλογες καταστροφές ανάλογα τη βόμβα, πέσανε και πάρα πολλές βόμβες οι οποίες δεν κάνανε τίποτα, απλά πέσανε. Οι οποίες μετά, όταν μετρηθήκανε, είδανε ότι ήταν γεμάτος ραδιενέργεια, με αποτέλεσμα να συνειδητοποιήσουν εκεί στην εμπόλεμη ζώνη ότι ήταν ξεπαρκάρισμα απεμπλουτισμένου ουρανίου από την Αμερική, το οποίο έγινε δίπλα στη χώρα μας. Και αυτό είναι το πιο επικίνδυνο απ' όλα, με όλες τις επιπτώσεις που έχει η ραδιενέργεια. Μην ξεχνάμε το Τσερνόμπιλ. Φαίνεται ξαναγέμισαν οι αποθήκες σε Μίστερ και τώρα έβαλε στην Ουκρανία στο μάτι, γιατί κάτω στη Συρία δεν σε πήρε.
Πήρες τώρα την Ουκρανία για να κάνεις επέμβαση με απευθείας απειλή πολέμου για ειρήνη. Τώρα από εκεί και πέρα αυτά γίνονται γύρω μας, φίλοι και φίλες. Ας αναλάβουμε τις ευθύνες μας. Τη μάζα όλοι τη φοβόνται. Την ενωμένη μάζα είναι τρομοκρατημένοι αυτοί που την έχουν απέναντι. Την διαλυμένη μάζα είναι η καλύτερη τους. Αποφασίστε τι θέλετε. Και θα πρέπει, στην κυριολεξία φίλοι μου, να είμαστε η μάζα ενωμένη σαν μία αγροθιά και απέναντι από όλες αυτές τις τακτικές. Δεν μπορεί π.χ. 1.000 άνθρωποι, 500 άνθρωποι στη γη να κάνουν ό,τι θέλουν για τα υπόλοιπα 7,5 δισεκατομμύρια ανθρώπων. Δεν γίνεται. Δεν μπορούμε να το ανεχτούμε άλλο. Δεν γίνεται πλέον να ανεχτούμε όλη αυτή τη διαδικασία. Κάποια στιγμή πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτό πρέπει να τελειώσει. Φτάνει πια. Μέχρι εδώ καλά ήτανε. Έχει εδώ διάφορα που μπαίνω μέσα και βλέπω και διαβάζω. Τώρα να πάει να κάνει πού στην Ουκρανία επέμβαση τώρα το ΝΑΤΟ και η Αμερική. Τι να πω. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Ακούστε τώρα εδώ πέρα κάτι το οποίο εμένα με στεναχωρεί, ρε παιδιά. Είναι εντάξει, είναι για να φρικαίνεις. Ίσως εμπλακούν και τα Σκόπια, λέει, στο σενάριο που παίζεται στη Βοσνιακή αναταραχή. Με τη δυσαρέσκεια, λέει, προς τους ηγέτες της χώρας. Οι πολίτες μέρα με την ημέρα εκφράζουν την αγανάκτηση και τη δυσαρέσκειά τους για την κοινωνική κατάσταση που δημιουργείται εξαιτίας της κοινωνικής πολιτικής και κάθε μέρα όλο ένα πτωχεύουν οι οικογένειες των χαμηλότερων και μεσαίων κατηγοριών. Γράφει το αλβανικό δημοσίευμα των Σκοπίων. Τα πολιτικά κόμματα που συμμετέχουν σε αυτή τη συζήτηση εκδηλώνουν τις ανησυχίες τους για την επιδείνωση της κοινωνικής κατάστασης. Δηλαδή, τι θα έπρεπε να κάνουν, να χαίρονται τα κόμματα? Η υψηλή ανεργία, η υψηλή διαφθορά στους θεσμούς, οι προσλήψεις με πολιτικά ρουσφέτια, οι φόροι και οι ενδεχόμενες έκτακτες πληρωμές προς το κράτος έχουν αδειάσει τις τσέπες των πολιτών που έχει δημιουργηθεί μια συνολική απογοήτευση. Αυτό το σενάριο το ξέρουμε, το ζούμε κι εμείς. Και εμείς είμαστε οι προτεργάτες αυτής της κατάστασης. Από εμάς περάσανε και ήρθανε σε εσάς, πολύ αγαπημένα μου Σκόπια, πολύ αγαπημένη μου Βοσνία, πολύ αγαπημένη μου Ουκρανία και πάει λέγοντας. Άρα, τι κάνουμε? Λοιπόν, στο συγκεκριμένο δημοσίευμα, οι περισσότεροι πολίτες δεν έχουν λάβει μέρος σε διαμαρτυρίες. Για σταθείτε, ρε παιδιά. Δηλαδή μας βατεύουνε χωρίς σάλιο, χωρίς βαζελίνη, χωρίς λάδι, χωρίς τίποτα. Και η έρευνα έδειξε ότι το 70% των πολιτών δεν έχουν λάβει μέρος σε καμία διαδήλωση. Δηλαδή το 70% των πολιτών αποδέχεται όλα αυτά τα πράγματα που γίνονται εις βάρος του. Και κάθομαι και το κοιτάω και λέω, μπα καλά, μπορεί να είναι αλήθεια αυτό το πράγμα? Τι να πω. Αν το 70% κυρίες και κύριοι δεν βγαίνει έξω να διαμαρτυρηθεί, πρώτα απ' όλα θα το πω για άπειρες φορές για να μην κατηγορηθώ. Δεν είπα να βγούμε έξω και να σπάσουμε τα μαγαζιά, τα αυτοκίνητα του κάθε Έλληνα πολίτη ή του κάθε πολίτη στη συγκεκριμένη χώρα που γίνεται διαδήλωση. Όχι. Η διαμαρτυρία είναι άλλο πράγμα.
να μαζευτούν 2 εκατομμύρια, 3 εκατομμύρια κόσμος, να κάνουμε μία πορεία από το ένα σημείο να παραλύσει η κυκλοφορία, να παραλύσουν όλα ειρηνικά. Ειρηνικά. Αυτό είναι η διαμαρτυρία. Να πάμε να καταθέσουμε το οποιοδήποτε έχουμε γράψει, κείμενο, ανακοίνωση, τι ζητάμε, τι αλλαγές κτλ. Και από κάτω σε ιστερόγραφο ότι αν δεν τα κάνετε μέσα σε 30 μέρες θα ρίξουμε την κυβέρνηση. Δεν γίνεται κάτι άλλο. Δεν είναι... Συγγνώμη. Δεν γίνεται να πηγαίνουμε και να σπάμε τα κεφάλια μας, να καίμε την περιουσία του κάθε πολίτη για να κάνουμε μία διαμαρτυρία η οποία είναι και λάθος ο τρόπος διαμαρτυρίας έτσι όπως γίνεται. Να διασφαλίσουμε ρε παιδιά την πορεία μας. Να μην έχουμε παραδικαστικά κυκλώματα μέσα. Παραδικαστικά λέω, παραπολιτικά κυκλώματα μέσα. Γιατί είπα παραδικαστικά? Ναι, αρχίζουν και βγαίνουν πάλι στη φόρα κάτι παραδικαστικά καινούργια που έχουν γίνει. Κάτι φρεσκαδούρες είναι. Μάλιστα. Εγώ τι να πω από εκεί και πέρα? Εγώ τουλάχιστον έχω αποδείξει ότι είμαι και σε διαδήλωση, γιατί με έχει τραβήξει και κανάλι στην πρώτη τελευταία παρέλαση κάτω στο Μαντράκι, το οποίο γιουχάραμε και ήμουν και από τους προτεστάντες και βγαίνω και το δηλώνω και δημόσια, δεν φοβάμαι, που διώξαμε τους πολιτικούς πάνω από τα έδρανα των επισήμων εκεί πέρα στην Πέρκολα που καθόντουσαν μπροστά από την περιφέρεια. Εκεί η θέση δεν είναι για τους πολιτικούς και ιδιαίτερα την ημέρα της παρέλασης. Εκεί η θέση είναι για να βάλουμε τους μαχητές μας και τους ήρωες του 40 που πολεμήσανε για να είμαι εγώ αυτή τη στιγμή ελεύθερος και να αποδώσω φόρο τιμής σε αυτόν τον άνθρωπο, όχι στον κάθε πολιτικό λαμόγιο, στην κυριολεξία. Μάλιστα. Οι ανάγκες σας είναι μοναδικές και έτσι τις αντιμετωπίζουμε. Υδροτεχνική Δωδεκανήσου. 22 χρόνια βρίσκεται δίπλα σας με μόνιμο εξειδικευμένο προσωπικό, κάνοντας τα δύσκολα εύκολα στις πιο προσιτές τιμές της αγοράς. Με σχεδιασμό και μελέτη από έμπειρους μηχανικούς, δίνει τη λύση σε κάθε πρόβλημά σας. Θέρμανση κάθε μορφής, οικιακός και επαγγελματικός κλιματισμός, πισίνες, σάουνες, υδρομασάζ, επεξεργασία νερού και συστήματα άντλησης. Υδροτεχνική Δωδεκανήσου. Τώρα σε νέες υπερσύγχρονες εγκαταστάσεις 2.500 τετραγωνικών μέτρων για να γνωρίσετε από κοντά όλες τις νέες τεχνολογίες στην εξοικονόμηση ενέργειας. Για την κατοικία αλλά και την επιχείρησή σας. Υδροτεχνική Δωδεκανήσου. 5ο χιλιόμετρο Λεωφόρου Ρόδου Λίνδου. Τηλέφωνο 22410 66551. Υδροτεχνική Δωδεκανήσου ΕΠΕ. Οδηγός μας, οι ανάγκες σας. Άστα φίλε, άστα. Τι έγινε, έφαγες κι άλλη ήττα? Σε ξανά άφησε η μηχανή? Εσύ δεν βάζεις μυαλό. Αφού σου είπα, μόνο Παντελής. Όχι ρε φίλε, η μηχανή, η βούλα. Και τι έγινε? Τώρα έχεις το Μότο Παντελή για τη μηχανή σου. Και βούλες όσες θες. Γιατί το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν πρόκειται να σε ξαναφήσει η μηχανή σου με τίποτα. Μότο Παντελής. Για εγγυημένο σέρβις. Ανταλλακτικά και αξεσουάρ για τη μηχανή σας. Βελτιώσεις με μαλώσι και πολύμι για κάθε τύπο δικύκλου. Μότο Παντελής. Μεταφέρουμε δωρεάν τη μηχανή σας όπου και αν έχετε μείνει. Στην Αποστόλου Παπαϊωάννου, κάθετος Κορδικτόνος, απέναντι από το περίπτερο. Τώρα στο Μότο Παντελής τεχνικός διαγνωστικός έλεγχος με τον τελευταίας τεχνολογίας ηλεκτρονικό εγκέφαλο ελέγχου όλων των μηχανών, και ιαπωνικών και ευρωπαϊκών. Μότο Παντελής. Επίσης, ακόμα μια καινοτομία. Σέρβις και επισκευή όλων των εξολέμβιων μηχανών θαλάσσης. Υπεύθυνος Παντελής Χατζηστρατής. Τηλέφωνο 39447. Μότο Παντελής. Και το μωρό σας δεν θα σας αφήσει ποτέ μόνο. Όπως η βούλα.
98,6. Looking from a window above, it's like a story of love. Can you hear me? Came back only yesterday. I'm moving farther away. Want you near me? All I needed was the love you gave. All I needed for another day. And all I ever knew, only you. Sometimes when I think of her name, when it's only a game, and I need you. Listen to the words that you say, it's getting harder to stay. When I see you, all I needed was the love you gave. All I needed for another day, and all I ever knew, only you. All I needed was the love you gave. All I needed for another day, and all I ever knew, only you. This is gonna take a long time, and I wonder what's mine. Can't take no more. Wonder if you'll understand. It's just the touch of your hand behind a closed door. All I needed was the love you gave. All I needed for another day, and all I ever knew, only you. Galaxy 99. Τηλέφωνα επικοινωνίας 22 41 0 62 050 και 693 20 80 500. Ακούτε Galaxy 99. I hear the drums echoing tonight, and she hears only whispers of some quiet conversation. She's coming in 12:30 flight. The moonlit wings reflect the stars that guide me towards salvation. I stopped an old man along the way, hoping to find some old forgotten words or ancient melodies. He turned to me as if to say, hurry boy, it's waiting there for you. Gotta take the life to drag me away from you. There's nothing that 100 men or more could ever do. I bless the rains down in Africa. Gonna take some time to do the things we never had.
as they grow restless, longing for some solitary company. I know that I must do what's right, sure as Kilimanjaro rises like Olympus above the Serengeti. I seek to cure what's deep inside, frightened of this thing that I've become. Gonna take the life to drag me away from you. There's nothing that 100 men or more could ever do. I guess the rain's down in Africa. We're gonna take some time to do the things we never. Και μία μικρή διακοπούλα είχαμε, φίλοι και φίλες, δεν πειράζει όμως, ζωντανό πρόγραμμα live είναι αυτό, με αποτέλεσμα να είμαστε βέβαια κοντά σας. Είχαμε και κάποιο τηλέφωνο εφόλιστης ύλης και με διάφορα θέματα κτλ. Τι γίνεται τώρα? Εδώ ψάχνοντας βρίσκω δεξιά και αριστερά πράγματα τα οποία είναι στην κυριολεξία. Συναγερμός λέει για μεγάλο τρομοκρατικό χτύπημα στην Ουκρανία. Εκτροχιασμός λέει τρένου στις Γαλλικές Άλπεις μετά από κατολίσθηση. Έχει αγριέψει ο κόσμος, ρε παιδί μου. Γίνονται πράγματα τα οποία είναι λιγάκι ραφ. Είναι άγρια τα πράγματα τα οποία γίνονται γύρω μας. Και δεν ξέρω γιατί. Γιατί ο κόσμος μέσα σε 10, 15, 20 χρόνια περίπου έχει μεταλλακτεί τελείως. Δηλαδή, ήμασταν οι άνθρωποι των σπηλαίων, οι άγριοι άνθρωποι των σπηλαίων, με το ρόπαλο και με όλα ό,τι είχαμε σαν άνθρωπος των σπηλαίων. Εκπολιτιστήκαμε, γίναμε ήρεμοι άνθρωποι, γίναμε άνθρωποι που σεβόμασταν και αγαπάγαμε αλλήλων, τους άλλους, και τώρα πάλι έχει 15-20 χρόνια που έχουμε ξαναγίνει πάλι οι άνθρωποι, οι άγριοι άνθρωποι των σπηλαίων. Βέβαια υπάρχει μια διαφορά εδώ πέρα, και αυτή η διαφορά, φίλοι μου, είναι ότι το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι τώρα έχουμε και την τεχνολογία με τα χέρια μας. Έχουμε τα όπλα, έχουμε τους υπολογιστές, έχουμε τις έξυπνες βόμβες, έχουμε τα πυρηνικά, έχουμε πολλά πράγματα τα οποία μας έχει δώσει η τεχνολογία. Και αν ένας άγριος άνθρωπος των σπηλαίων, ο αγρίκος ο τότε, μπορούσε, ξέρω εγώ, να κάνει μία ζημιά α, σήμερα δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο πολλαπλάσια είναι αυτή η ζημιά που μπορεί να γίνει. Εγώ προσωπικά, και με λυπεί αφάνταστα αυτό το γεγονός, και ιδιαίτερα για τα παιδιά μας, είναι το ότι τα παιδιά μας δεν θα ζήσουν τις αθώες στιγμές που ζήσαμε εμείς τη δεκαετία του 80 και τη δεκαετία και λίγο από τη δεκαετία του 90, που είχαμε τη δουλίτσα μας, είχαμε... Εγώ θυμάμαι, ρε παιδιά, κοιμόμουνα με πόρτες και παράθυρα ανοιχτά. Άντε σήμερα να κοιμηθείς με πόρτα και παράθυρο ανοιχτό, που τα διπλό-τριπλό κλείδο αμπαρώνουμε, που βάζουμε ειδικές πόρτες ασφαλείας, βάζουμε 300 συναγερμούς μέσα στα σπίτια μας για να νιώσουμε μέσα στο σπίτι μας λίγο ασφάλεια. Πώς καταντήσαμε έτσι? Και ποια είναι η διαφορά, η ζωή που κάνουμε τώρα, με όλες αυτές τις ασφάλειες που τις βάζουμε εμείς δίπλα μας για να καταφέρουμε να βιώσουμε και να επιβιώσουμε, από το να ήμασταν σε μια φυλακή? Ποια είναι η διαφορά? Μπορείτε να μου το εξηγήσετε, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες? Μάλιστα. Αυτό είναι δυστυχώς αυτό που συμβαίνει. Δεν ξέρω τι λύση μπορούμε να βρούμε. Δεν ξέρω τι μπορούμε να κάνουμε. Μάλλον ξέρω, αλλά το θέμα είναι ότι δεν θέλουμε να το κάνουμε. Και όλα αυτά, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, το είπα και στα παιδιά που ήμουνα το περασμένο Σάββατο, που είχαμε την εκπομπή από το Καζούλιο το σχολείο. Μέσα από μια τάξη του Καζουλίου είχαμε πάει εκεί και κάναμε μια ζωντανή εκπομπή με πολλά παιδιά. Αυτό που έχει πάθει αυτή τη στιγμή ο κόσμος είναι ότι έχει χάσει το σεβασμό του. Δεν υπάρχει σεβασμός για τίποτα και σε τίποτα.
Και το χειρότερο από όλα είναι ότι έχουμε χάσει τον αυτοσεβασμό μας. Αυτό δεν είναι ότι καλύτερο, φίλοι μου. Δεν είναι ότι καλύτερο. Θα πρέπει να ξαναανακτήσουμε το σεβασμό μας πρώτα απ' όλα για τον εαυτό μας και μετά να έχουμε και σεβασμό και για τους υπόλοιπους. Να σεβαστούμε το περιβάλλον που μας φιλοξενεί. Φιλοξενούμενοι είμαστε από εδώ περαστικοί. Όταν θα ξαναανακτήσουμε το σεβασμό μας, θα δείτε ότι θα φτιάξουν όλα τα πράγματα πάνω στον πλανήτη Γη. Και όταν μπουν στο περιθώριο τα ανθρωπόμορφα τέρατα, τα οποία ηλιστικά μας έχουν διαλύσει, ηλιστικά το καταφέρανε, και αυτή τη στιγμή αυτό που προσπαθούν να κάνουν είναι ότι θέλουν να μας διαλύσουν και πνευματικά. Να μας διαλύσουν την ελεύθερη βούληση. Και από ό,τι φαίνεται είναι σε καλό δρόμο. Και όλα αυτά γιατί τους έχουμε δώσει ελεύθερα τον δρόμο να μας το κάνουν αυτό το πράγμα. Και δυστυχώς δεν βλέπω να φτιάχνει κάτι. Το ότι βγήκε ένας λολός σε έναν τοπικό ραδιοφωνικό σταθμό και είπε 2-3 πράγματα, αυτό το πράγμα δεν λέει τίποτα. Αυτό δεν λέει τίποτα. Το ότι βγήκανε 3 εκατομμύρια κόσμος, 2 εκατομμύρια, 1 εκατομμύριο κόσμος και πήγανε και ξεκινήσανε καθιστική διαμαρτυρία να φύγει η κυβέρνηση αυτή και να βγούνε 5 άνθρωποι νέοι, άμεμπτοι και αμόλυντοι, ίσως αυτή τη στιγμή για τα κυβερνητικά πράγματα αυτής εδώ της χώρας είναι η μόνη λύση η οποία βλέπω. Δεν βλέπω κάτι άλλο. Ο κύριος Σαμαράς και η παρέα του έχει λάβει ένα χρονοδιάγραμμα. Έχει λάβει κάποιες διαταγές και θα πρέπει να τις φέρει εις πέρας. Τελεία και παύλα. Όπως είναι και ο Ομπάμα στην Αμερική. Όπως είναι και η Μέρκελ στη Γερμανία. Μην νομίζετε ότι κυβερνάνε αυτοί οι άνθρωποι. Μην εφταπατάστε. Άλλοι άνθρωποι, όπως λέει και ο καλός μου φίλος ο Γιώργος, τα αδρίκελα είναι που μας κυβερνάνε. Κάποια αδρίκελα. Στον αριθμό είναι, δεν είναι 80 άνθρωποι σε όλο τον κόσμο. Ξέρω ότι αυτοί έχουν και το καρπούζι, έχουν και το μαχαίρι. Όμως πιστεύω ότι ένας συσπηρωμένος και μαζεμένος πολίτης, με σεβασμό προς τον άλλον τον πολίτη και όλοι μαζί σεβασμό προς τους άλλους πολίτες, πιστεύω ότι μπορεί να φέρει θαύματα. Αλλά αυτή τη στιγμή αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι κατοικούν στην Ελλάδα, που είναι φιλοξενούμενοι στην Ελλάδα, όλοι οι Έλληνες πολίτες, δεν έχουν άδικο, ιδιαίτερα οι Ισπανοί που λένε μη φωνάζετε για να μην ξυπνήσουμε τους Έλληνες που κοιμώνται. Και δεν το είπανε ούτε για αστεία ούτε τίποτα. Οι άνθρωποι μιλάγανε σοβαρά. Το θυμάστε? Δήλωση των Ισπανών πολιτών αυτό. Εγώ τι άλλο να πω από εδώ και πέρα? Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Δυστυχώς τα πράγματα είναι έτσι. Και με λυπεί αφάνταστα το συγκεκριμένο γεγονός. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, γιατί δεν βλέπω κάποια αλλαγή. Λένε να ανεβάσουμε τον Τσίπρα, να βγάλουμε πρωθυπουργό τον Τσίπρα και τον ΣΥΡΙΖΑ. Διατεταγμένη πορεία έχει και αυτός, ρε παιδιά. Είδατε τις συμπεριφορές του πριν πάει στη Γερμανία και στην Αμερική, που φώναζε, που ούρλιαζε, μονομερή διαγραφή του χρέους, δεν θα υπάρχει μνημόνιο, ούρλιαζε, φώναζε. Τρανταζόταν η γη ολόκληρη όταν έβγαινε ο Τσίπρας και ούρλιαζε προ-Γερμανίας και προ-Αμερικής. Μόλις ήρθε από Γερμανία και Αμερική, τι έγινε, παιδιά? Του αλλάξανε το DNA ή μπας και μας στείλανε κανένα γκλόνο?
που παίζει και αυτό. Να έχουν φυλακίσει κάπου τον κανονικό Τσίπρα και τώρα να έχουμε τον Τσίπρα κλόνο νούμερο 2 ή νούμερο 3. Και μην νομίζετε αυτά που βλέπουμε στις ταινίες με τους κλωνοποιημένους προέδρους και τα λοιπά ότι δεν γίνονται. Ότι δεν υπάρχει τεχνολογία να γίνει κάτι τέτοιο. Εγώ σενάρια πετάω. Έχω ένα τραπέζι μπροστά μου το οποίο έχει κάποια σενάρια. Πετάω και εγώ και τα δικά μου τα σενάρια. Μπορεί κάποιοι να γελάνε. Όμως αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, τίποτα μην νομίζετε αδύνατο όταν στη μέση είναι τα μπικικίνια. Όταν στη μέση μπαίνουν τα φραγκουλάκια, όλα είναι δυνατά. Όλα είναι δυνατά. Αυτή είναι η γνώμη μου. Τώρα από εκεί και πέρα, κάποια στιγμή θα πρέπει να δούμε τι θα γίνει και το χειρότερο όλων και το καλύτερο όλων είναι ένα δίκοπο μαχαίρι αυτό, ότι οι δικές μου οι πράξεις έχουν άμεση επέμβαση και στις ζωές των υπολείπων, όλων εσάς. Ό,τι κάνει ένας από εσάς έχει άμεση επίδραση και στη δική μου τη ζωή. Αυτό το έχουμε ξεχάσει τελείως. Τελείως αυτό το πράγμα. Μάλιστα.
Οι ξηροί καρποί φλερτάρουν με τη σοκολάτα. Το κασέρι χαλαρώνει πάνω στη φρεσκοψημένη ζύμη. Η βάφλα κλείνει το μάτι στον καπουτσίνο. Η συνέχεια είναι απολαυστική στη Νουτέλια. Νουτέλια καφέ. Ο πιο ακαταμάχητος γευστικός πειρασμός. Ολόφρεσκα σάντουιτς και δροσιστικές σαλάτες. Παντός είδους καφέδες και ροφήματα. Κρέπες σε αμέτρητες γεύσεις. Φρεσκοψημένες φωλιάτες και βάφλες. Νουτέλια καφέ. Μιχαήλ Πετρίδη 63 Ρόδος. Και άμεσο delivery στο χώρο σας. Τηλέφωνο 22 41 7 77 555. Για κινητά Vodafone 69 45 63 45 89 και Κοσμοτέ 69 85 94 91 29. Νουτέλια καφέ. Σε παρασύρει στην απόλαυση. Υπό νέα διεύθυνση και νέες χαμηλότερες τιμές. Galaxy 99. Με κεφαλαία γράμματα, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, γράφει εδώ αυτό που βρήκα. Τέρμα οι θεωρίες συνωμοσίας. Τα κινητά τηλέφωνα δεν προκαλούν καρκίνο. 11 έτη μελέτη βρίσκει ότι δεν θέτουν κανένα κίνδυνο για την υγεία. Και μένω μακάκας. Λοιπόν, δεν υπάρχει, θα σας διαβάσω αυτολεξί όλο το κείμενο. Δεν υπάρχει καμία σχέση μεταξύ κινητών τηλεφώνων και ενδεχόμενα προβλήματα υγείας. Αποκαλύπτει μία έκθεση δεκαετίας αξίας 13,6 εκατομμυρίων ευρώ. Πρόγραμμα 11 ετών, το οποίο έχει χρηματοδοτηθεί από κοινού από την Βρετανική κυβέρνηση και τη βιομηχανία τηλεπικοινωνιών. Δεν το καταλάβατε. Το ξαναδιαβάσω. Πάμε πάλι από την αρχή. Δεν υπάρχει καμία σχέση μεταξύ κινητών τηλεφώνων και ενδεχόμενα προβλήματα υγείας, αποκαλύπτει μία έκθεση δεκαετίας. Είναι μεγάλο, δεν θέλω να το διαβάσω όλο, γιατί εντάξει εγώ γέλασα όταν το διάβασα. Διαβάζω δύο κομμάτια, ενώνω δύο κομμάτια, το οποίο είναι ένα πρόγραμμα 13,6 εκατομμυρίων λιρών. Πρόγραμμα 11 ετών, το οποίο έχει χρηματοδοτηθεί από κοινού με τη Βρετανική κυβέρνηση και η βιομηχανία τηλεπικοινωνιών. Να το πάρουμε δηλαδή, κάτσε λίγο να το αναλύσουμε λίγο το θέμα. Ό,τι γίνεται στην Ελληνική Βουλή. Έχουμε τον κύριο Λιάπη, ο οποίος πήγε και έβγαλε 2 πλαστές πινακίδες, τις εκότσαρε πάνω στην τσιπάκλα του και άρχιζε και κυκλοφόραγε το συγκεκριμένο αυτοκίνητο με πλαστές πινακίδες, χωρίς ασφάλεια, χωρίς άδεια, παράνομα. Τον πιάνει η αστυνομία αυτόν τον άνθρωπο και ας πούμε ότι είναι βουλευτής. Θέλω να γελάσω ρε παιδιά. Θέλω να γελάσω. Δηλαδή, θέλω να γελάσω. Τέλος πάντων, θα προσπαθήσω να ολοκληρώσω τη φράση μου, γιατί θα αρχίσω να γελάω τώρα. Τον πιάνει λοιπόν η αστυνομία αυτόν τον άνθρωπο, τον πάει κάτω και βγάζει ο εισαγγελέας λόγω του ότι είναι βουλευτής και στέλνει στη Βουλή εάν αυτός ο άνθρωπος μπορεί να δικαστεί, γιατί πρέπει να σπάσει η βουλευτική ασυλία. Και στα έδρανα που ψηφίζει είναι ο ίδιος ο Λιάπης. Το άλλο με το ξέρεις. Δηλαδή η
Η βιομηχανία τηλεπικοινωνιών, αυτή δηλαδή που έχει φτιάξει το κινητό τηλέφωνο, έκανε μία έρευνα 11 ετούς πορείας με 13,6 εκατομμύρια ευρώ και μας λέει ότι τα κινητά τηλέφωνα δεν δημιουργούν κανένα πρόβλημα στην υγεία. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έτσι που το διαβάζω, και πρόβλημα να μην δημιουργούν τα κινητά τηλέφωνα δεν τους πιστεύω. Πώς θα το κάνουμε? Δηλαδή, και δίκιο να έχουν αυτοί οι άνθρωποι. Ναι ρε παιδί μου, δεν δημιουργεί κανένα πρόβλημα στην υγεία το κινητό τηλέφωνο. Δεν δημιουργεί. Από τη στιγμή που έχει δώσει τα λεφτά για αυτή την έρευνα οι βιομηχανίες τηλεπικοινωνιών, δεν υπάρχει και περίπτωση ρε παιδιά να τους πιστέψω. Ένα λεπτό, προσέξτε. 13,6 εκατομμύρια λίρες, κοντά περίπου στα 20 εκατομμύρια ευρώ. Γιατί η λίρα είναι πιο ακριβό νόμισμα από το ευρώ. Ένα άλλο, έτσι που πήρα τώρα φόρα εδώ και θα πέσει και το γέλιο, να γελάσουμε λιγάκι παιδιά, γιατί το χρειαζόμαστε. Γίνονται κάποιες δημοσκοπήσεις και εδώ πέρα τώρα αρχίζω και πέφτω κάτω από τα γέλια για τους βουλευτές και τα λοιπά. Και βγαίνει τώρα το Μέγκα το οποίο βγάζει μία ρε, δεν μας κοροϊδεύετε άλλο ρε. Ρε, είσαστε τόσο πολύ πουλημένα τομάρια. Δεν μπορείτε να μας κοροϊδέψετε άλλο. Δεν γίνεται πια. Δεν έχει σημασία. Υπάρχουν ίσως κάποιοι άνθρωποι ελάχιστοι που μπορεί να τα πιστεύουν αυτές τις παπαρούπες που λένε. Λοιπόν, βγαίνει ένα κόμμα και χρηματοδοτεί μία δημοσκόπηση και δίνει, ξέρω εγώ, 10.000 ευρώ για να γίνει η δημοσκόπηση. Και τη δίνουν στο Μέγκα να την προβάλλει. Και ως συνήθως τα κόμματα που κάνουν αυτές τις δημοσκοπήσεις είναι η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ. Γιατί σε όλες αυτές τις δημοσκοπήσεις Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ είναι πάνω κάτω μισή μονάδα, μία μονάδα, 0,8, και σε όλες τις άλλες δημοσκοπήσεις που βλέπω στα μπλοκ και από εδώ και από εκεί πέρα υπάρχει μια ψαλίδα πάνω από 15% άνοιγμα. Με μια Δημοκρατία στο 8-9%, ένας ΣΥΡΙΖΑ να καλπάζει στο 30% και ένα Πασόκ στο 3%. Και 20% η Χρυσή Αυγή. Δεύτερο κόμμα η Χρυσή Αυγή. Όλες οι δημοσκοπήσεις που βλέπω στα μπλοκ. Όλες οι δημοσκοπήσεις. Και εδώ γελάμε ρε γάμο του. Πώς θα το κάνουμε δηλαδή? Ρε, δεν είμαστε παπάριδες. Ο κόσμος έχει ξυπνήσει πια. Ξέρει τι γίνεται, ξέρει τι κάνετε. Γιατί συνεχίζετε και τα κάνετε? Για να σας βρίζουμε περισσότερο? Ή για να γελάμε εις βάρος σας περισσότερο? Ή για να χρειάζεστε πάνω από 50 αστυνομικούς για να κάνετε μια απλή βόλτα? Όλοι εσείς οι πολιτικοί. Βλέπε Κεφαλονιά, Δένδιας. Δηλαδή τι άλλο θα κάνετε ρε παιδιά πια? Γίνεται εδώ πέρα, έγινε μια δημοσκόπηση για την τοπική αυτοδιοίκηση, για το δήμαρχο εδώ πέρα, και πήρε μια ψήφο. Και αυτή πρέπει να ήταν η δικιά του, γιατί δεν υπάρχει άλλος άνθρωπος να τον ψηφίσει αυτόν τον άνθρωπο. Και έχει μούτρα, ενώ βλέπει τι γίνεται, βλέπει την καταστροφή που έχει φέρει στη Ρόδο. Για κάντε μια βόλτα στην ΚΟ, να δείτε καθαριότητα, φτιαγμένους δρόμους, τα πεζοδρόμια τακτοποιημένα. Γιατί ρε παιδιά, η ΚΟ τι έχει παραπάνω από τη Ρόδο? Δεν λέω να πάτε στο Μαρμαρίς απέναντι στην Τουρκία, εκεί θα κλαίτε άμα πάτε. Αν θα πάτε στο Μαρμαρίς και γυρίσετε στη Ρόδο, θα κλαίτε. Εδώ δεν είστε ικανοί ένα γκολόδρομο 2 χιλιόμετρα εδώ και 9 χρόνια να τελειώσετε πανάθεμά σας. Αυτό το πράγμα δεν είναι πλέον ανικανότητα. Αυτό δεν είναι ανικανότητα πια. Παιδιά, ορίομαι γιατί έχω βγει έξω από τα ρούχα μου. Πρέπει να βάλουμε πάλι τους Έλληνες επιστήμονες να βγουν μια καινούργια λέξη για να την κολλήσουμε στα μούτρα σας. Γιατί κλέφτες, απατεώνες, προδότες, ανίκανοι, σας τα έχουμε πει. Αυτά είναι παλιά και είναι λίγο πια. Θα πρέπει να δημιουργήσουμε καινούργιες λέξεις. Και στο κάτω-κάτω της γραφής οι Έλληνες είναι που έχουν βγάλει τις περισσότερες λέξεις. Και η γραφή από την Ελλάδα ξεκίνησε πριν από 2.000 χρόνια και όλα αυτά 3.000 πόσα χρόνια είναι. Όλα από την Ελλάδα ξεκίνησαν. Ο πολιτισμός, η ιατρική,
η ελευθερία, η δημοκρατία, όλα από την Ελλάδα εμείς τα βγάλαμε. Και θα έπρεπε όλοι οι κοπρίτες του εξωτερικού να πληρώνουν την Ελλάδα πνευματικά δικαιώματα. Και όχι να έχουμε το μαλάκα, το δήμαρχο της Αγγλίας να... Άντε να μην μιλήσω, άντε γιατί τα πήρα τώρα και τα πήρα και άσχημα και δεν θέλω να βγω παραπάνω, είναι πρωί και μπορεί να ακούνε και παιδιά. Δεν γίνεται πια ρε παιδιά αυτό το πράγμα. Να μας κοροϊδεύει ποιος ο δήμαρχος. Ποιος είσαι ρε? Πουλάς βούρι με τα δικά μου τα μάρμαρα? Το παίζεις τζόβενος και έχεις τόσα εκατομμύρια τουρίστες που έρχονται να δούνε τα μάρμαρα και όλα αυτά με τα δικά μου τα μάρμαρα. Πού είναι τα δικά σου ρε? Έχω τον άλλον τον Ομπάμα, 200 χρόνια ιστορία λαός, και έρχεται και μου το παίζει τζόβενος μέσα στην Ευρώπη. Και εμείς σαν μαλάκες καθόμαστε και τον ανεχόμαστε. Επιστρέφω. Ακούτε Galaxy 99 Στα Σούπερ Μάρκετ Παναγιωτάς σας ευχαριστούμε για την εμπιστοσύνη σας και επιβραβεύουμε διαρκώς την προτίμησή σας με νέες προσφορές. Βρείτε μέχρι τις 22 Φεβρουαρίου σουβλάκι χοιρινό ελληνικό μόνο 3,98 το κιλό. Μπριζόλα χοιρινή ελληνική μόνο 4,15 το κιλό. Αρνί και κάτσεκι ρόδου γάλακτος μόνο 5,90 το κιλό. Μήλα κόκκινα βερμίου μόνο 1,39 το κιλό. Πατάτες Γαλλίας μόνο 48 λεπτά το κιλό. Μπύρα φεξ κουτί συσκευασία 4x500 ml μία συν μία δώρο. Κρασί τσάνταλι καραμέλο 750 ml ερυθρό λευκό 1 συν 1 δώρο. Πορτοκαλάδα λεμονάδα γκαζόζα μπλε 1,5 λίτρο μία συν μία δώρο. Και για τους εκλεκτικούς της γεύσης, νεαρό μοσχάρι ρόδου από επιλεγμένο παραγωγό. Την Τσικνοπέμπτη σας περιμένουμε να τσικνήσουμε όλοι μαζί με τσίπουρο, κρασί και μεζεδάκια. Οι προσφορές ισχύουν μέχρι τις 22 Φεβρουαρίου και μέχρι εξαντλήσεως των αποθεμάτων. Σούπερ Μάρκετ Παναγιωτάς. Προστατεύουν το καλάθι της νοικοκυράς. Galaxy 99.
Δορυφορικές επιλογές Χατζημάρκος Γιώργος. Συνδεθείτε με τη νέα εποχή της εξέλιξης με προϊόντα τελευταίας τεχνολογίας σε ό,τι και αν ψάχνετε. Επίγειες και δορυφορικές κεραίες, ψηφιακά καλωδιακά δίκτυα και Pay TV ξενοδοχείων, κάμερες και συναγερμοί. Καλύψτε τις επαγγελματικές και οικιακές σας ανάγκες στις πιο συμφέρουσες τιμές. Επίσης και στο επαγγελματικό μας σέρβις άμεσα και εγγυημένα. Η πείρα και η τεχνογνωσία μας εγγύηση για σας. Δορυφορικές επιλογές Χατζημάρκος Γιώργος. Μυτιλήνης 4 Ανάληψη. Τηλέφωνο 22 410 61 592. Σταθερή αξία. Permanece a la escucha. Permanece a la escucha. 12 de la noche en La Habana, Cuba. 11 de la noche en San Salvador, El Salvador. 11 de la noche en Managua. Και συνεχίζουμε, φίλοι και φίλες. Πήραμε έτσι μια ανάσα, ψιλοερεμήσαμε, τραβήξαμε και κάνα 2 υπογλώσσια για να πέσει λίγο η πίεση, γιατί έπιασε 210 με όλα αυτά τα πράγματα τα οποία γίνονται γύρω μου και μας έχουν διαλύσει τα πάντα, μας έχουν διαλύσει τη ζωή. Φταίμε κι εμείς, φταίνε τα πάντα και οι πάντες. Όλοι πρέπει να αλλάξουμε, ρε παιδιά, τρόπο σκέψης, τελεία και παύλα. Και καθώς ψάχνω από εδώ και από εκεί πέρα, πετυχαίνω και ένα άλλο. Αποκάλυψη σοκ. Αυτόπτης μάρτυρας ομολογεί ανθρωποθυσία στο Bohemian Grove. Είναι ένα δάσος στο οποίο πηγαίνουν κάποιοι τύποι, όπως παραδείγματος χάρη ο George Bush, ο Joseph Aloysius Ratzinger, έτσι, ναι, δηλαδή ο πρώην Πάπας Βενέδικτος της Εκκλησίας των Καθολικών. Ο Πίτερ Αλεξάνδρεν Σέρμοφ δηλώνει πως ήταν αυτόπτης μάρτυρας τουλάχιστον 3 ανθρωποθυσιών στο δάσος του Μποέμιαν τη δεκαετία του 80. Ανάμεσα στα θύματα και ο μικρός Κέβιν Άντριου Κόλινγκς, ο οποίος εξαφανίστηκε στις 10 Φεβρουαρίου του 84. Πρόκειται για μια γνωστή φυσιογνωμία παιδιού που ο κόσμος είχε δει τότε σε αφίσες και ανακοινώσεις χαμένων παιδιών. Εγώ, με όλα αυτά τα πράγματα που γίνονται γύρω μου, αν και είναι πολύ τραβηγμένο αυτό εδώ πέρα που βγαίνουν και λένε, είναι υπερβολικά τραβηγμένο, αλλά δώστε μου ένα έβνασμα, δώστε μου μία βάση από τις καλές πράξεις αυτών των ανθρώπων για να μην πιστέψω αυτόν τον άνθρωπο που βγαίνει και δηλώνει αυτά τα πράγματα. Παιδιά, πρέπει να καταλάβουμε κάτι. Όπως και στα δικαστήρια, παίζει σημαντικότατο ρόλο ο πρώτερος βίος. Εάν ο πρώτερος βίος που έχεις είναι σκοτεινός, μαύρος, παράνομος κτλ., όταν θα σου επισυνάψουν μια κατηγορία, είναι πολύ πιο εύκολο να την πιστέψει ο κόσμος, ο πολίτης, ότι ναι, έχεις κάνει και αυτό. Όταν όμως έχεις άμεπτο πρώτερο βίο, δεν είναι εύκολο να το πιστέψεις. Όμως για αυτούς τους ανθρώπους εδώ πέρα που έχουν υποθεί τα χίλια μύρια, εγώ προσωπικά 51% το πιστεύω και 49% δεν το πιστεύω. Όπως παραδείγματος χάρη έχει γίνει και χαμός που βρέθηκε, λέει, κάποιος σταθμός του μετρό, λέει, στην Αθήνα, κάτω, λέει, από τις κτηριακές εγκαταστάσεις της Γιάννας Αγγελοπούλου που ήταν, λέει, για να πηγαίνει το υπηρετικό προσωπικό. Ζητώ συγγνώμη από τις φωνές και από τα νεύρα μου, πνίγηκα, φίλοι και φίλες, ανθρώπινο είναι αυτό, ζωντανή εκπομπή είναι. Με τον πρώτερο βίο της Γιάννας Αγγελοπούλου δεν περνάει και από το πίσω μέρος του μυαλού σου ότι μπορεί να είναι αλήθεια αυτό το πράγμα? Πέστε μου, ρε παιδιά. Η Γιάννα Αγγελοπούλου και ο Αγγελόπουλος ο άντρας της είναι από τις δυνατότερες οικογένειες και πλουσιότερες οικογένειες στην Ελλάδα. Με όλα αυτά που γίνονται γύρω μας, με αυτά που κάνουν οι πλούσιοι, γιατί δηλαδή να μην κατασκευάσει και ένα σταθμό του μετρό? Δεν κατάλαβα. Τι το παράλογο έχει το σκεπτικό αυτό? Δεν ξέρω αν ισχύει ή όχι, ούτε και το λέω ναι υπάρχει ή δεν υπάρχει. Αλλά εγώ κοιτάω τον πρώτερο βίο των υπουργών, των βουλευτών, των υφυπουργών, της Γιάννας Αγγελοπούλου δασκαλάκη, του άντρα της, του Άγγελου, και λέω ναι, ρε παιδιά, μπορεί να έχει γίνει. Βέβαια, εδώ θα πρέπει να πω
ότι έδωσε μια συνέντευξη η κυρία Αγγελοπούλου στον Sky, νομίζω, δεν θυμάμαι που ήταν σε κάποιο τηλεοπτικό σταθμό, νομίζω στο Sky, και είπε, συγγνώμη λέει ρε παιδιά, γιατί δεν τα βάλατε μαζί μου? Εμένα με καλέσατε για να σας κάνω όμορφους Ολυμπιακούς αγώνες. Εάν εγώ σας ζήταγα να κατεβάσουμε τη σελήνη για να τη βάλουμε πάνω από εκεί πέρα που θα ανάψει η φλόγα, αν εσείς το κάνετε, εγώ τι φταίω? Και είχε απόλυτο δίκιο. Εάν εγώ σας έλεγα ότι έπρεπε η κούπα η οποία θα έκαιγε η φλόγα έπρεπε να ήταν χρυσή, εάν εσείς το εγκρίνατε, εγώ τι φταίω? Και έχει δίκιο σε αυτά που λέει. Εσείς τα εγκρίνατε, εγώ πρότεινα και εσείς τα κάνατε. Γι' αυτό εκτοξεύτηκε και πήγανε στα ύψη. Βέβαια εντάξει, εκεί υπήρχαν και λαμογές, υπήρχαν και κλεψιές για τους Ολυμπιακούς αγώνες του 4. Παιδιά, δηλαδή ένα στάδιο, για να σας δώσω να καταλάβετε, ήταν προϋπολογισμού που όλοι οι προϋπολογισμοί είναι πολύ παραπάνω από το κανονική αμοιβή. Για να φτιάξουν ένα στάδιο 1,8 εκατομμυρίων ευρώ και στήγησε 84. 1,8 εκατομμύρια προϋπολογισμού και κατέληξε να φτάσει στα 84 εκατομμύρια. Ένα στάδιο. Συζητάμε ότι σχεδόν όλα τα έργα που γίνονται στους Ολυμπιακούς αγώνες, αυτά πληρώνουμε τώρα παιδιά. Μέσα στο εξωτερικό χρέος της Ελλάδος και όλα αυτά που τραβάμε τώρα είναι και οι κλεψιές και οι λαμογές που γίνανε στους Ολυμπιακούς αγώνες του 4 στις κτηριακές εγκαταστάσεις. Τα νούμερα τώρα δεν τα έχω πρόχειρα να σας τα πω, αλλά περίπου λέει στοιχήσανε κοντά στις 20 φορές παραπάνω από ό,τι ήταν ο κανονικός προϋπολογισμός του συνόλου του έργου. Περίπου. Και τώρα εγώ έρχεται η κυβέρνηση και με πηδάει κατ' εντολήν της Τρόικας, των αντρίκελων, όπως λέει ο φίλος μου ο Γιώργος. Και εγώ δεν μιλάω για κάτι που δεν φταίω εγώ, κάτι που δεν έκανα εγώ, και πληρώνω εγώ για κάτι που δεν έκανα. Γιατί? Εγώ που φταίω? Όταν μπαίνανε βαρδιές πλατιές οι υπογραφές για να γίνει οτιδήποτε γίνει στο συγκεκριμένο σημείο, γιατί να τα πληρώσω εγώ ρε παιδιά? Γιατί, για ποιο λόγο? Ή τη μεγαλύτερη λαμογιά όλων των εποχών που έκανε το Γεωργάκη τον Παπαντρέου, που βλάκα τον ανεβάζουμε και ηλίθιο τον κατεβάζουμε. Σας πληροφορώ, αυτός μας τη φόρεσε καλύτερα από όλους. Και πιο έξυπνα και πιο μαγκίστικα, και δεν μπορούμε να του προσάψουμε και καμία ευθύνη. Ούτε και καμία ποινική ευθύνη. Εδώ πέρα δεν τολμάνε να τον καλέσουν για μάρτυρα. Θα τον καλέσουν για κατηγορούμενο? Ρε μη γελιόμαστε τώρα. Είναι βουλευτής, τον πληρώνω εγώ ο ηλίθιος ο Έλληνας, και έχει να πατήσει στην Ελλάδα 1,5 χρόνο. Πηγαίνει και παίρνει 4.500 δολάρια για κάθε ώρα που πάει σε κάποια κολέγια και κάνει μαθήματα. Το ίδιο πράγμα είναι. Σεμινάρια λέει η Σταυρούλα. Σεμινάρια. Ρε μας κοροϊδεύουνε, μας δουλεύουνε ψηλό γαζί. Μας δουλεύουνε ψηλό γαζί. Και εμείς τι κάνουμε? Καθόμαστε και τα αποδεχόμαστε όλα. Δεν ξέρω τι θα γίνει σε αυτές τις εκλογές, δεν ξέρω τι θα κάνετε. Είναι δικαίωμά σας να κάνετε ό,τι θέλετε. Αλλά εγώ θα το ξαναπώ ακόμα μία φορά. Βάλτε στη Βουλή 1-2 μικρά κόμματα. Δώστε την αντιπολίτευση σε ένα μικρό κόμμα. Όποιο θέλετε, όποιο να είναι. Να φύγουν πια αυτοί οι άνθρωποι. 40 χρόνια τους έχω στο κεφάλι μου, τους βαρέθηκα. Βγάλτε, θέλετε το ΣΥΡΙΖΑ να βγάλετε κυβέρνηση? Βάλτε ένα μικρό κόμμα σε αντιπολίτευση. Να μπει μέσα να φωνάζει, να ουρλιάζει. Βάλτε τη Χρυσή Αυγή αντιπολίτευση. Βάλτε ρε παιδιά όποιο θέλετε. Εγώ δεν κάνω πολιτικό αγώνα για κάποιο συγκεκριμένο κόμμα. Διώξτε μέσα από την κυβέρνηση Πασόκ και Νέα Δημοκρατία, μέσα από τη Βουλή. Να μην μπουν αυτοί οι άνθρωποι, ούτε απ' έξω να τους απαγορευτεί με βούλευμα να περνάνε έξω από στο Σύνταγμα. Δηλαδή να μην έχουν δικαίωμα να περάσουν. Ασφαλιστικά μέτρα. Και βγάλετε ένα άλλο κόμμα, αλλά βάλτε και ένα μικρό κόμμα μέσα. 2-3 κόμματα. Έτσι κι αλλιώς 300 είναι οι βουλευτές.
Όποιο θέλετε, δεν με ενδιαφέρει τι θα βάλετε. ΕΠΑΜ λέγεται, Ανταρσία λέγεται, Οικολόγοι λέγεται. Υπάρχουν 20 κόμματα τα οποία κατεβαίνουν. Δώστε την ψήφο σε μικρά κόμματα. Να φύγει πια η σαπίλα. Και κάποια στιγμή να βγουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι να σέβονται την πατρίδα τους και να μας πούνε την αλήθεια. Όχι αυτοί που μας κυβερνάνε, αυτό ξεχάστε το. Να βγουν κάποιοι άνθρωποι, να μπουν μέσα στα υπουργεία και να βγουν σε ένα τηλεοπτικό, σε 2, σε 5 σταθμούς, δεν ξέρω πού θα βγουν, να μας πούνε την αλήθεια. Βέβαια, άμα θα βγουν και θα μας πούνε την αλήθεια, η επόμενη κίνηση, το Σύνταγμα θα γεμίσει αίμα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα μπουν κρεμάλες μπροστά από τη Βουλή. Και ο λαός από κάτω θα τραβάει το μοχλό και θα τους κρεμάει έναν. Άμα μάθουμε αλήθεια το τι έχουν κάνει αυτοί οι άνθρωποι. Έναν θα ανεβαίνει και θα πηγαίνει 5-5 θα πηγαίνουν να τραβάνε το μοχλό. Θα πέφτει ξύλο το ποιος θα τραβήξει το μοχλό. Δεν μπορεί μια χώρα 8 εκατομμυρίων Ελλήνων να χρωστάει 350 δισεκατομμύρια και μετά από τις τελευταίες ανακοινώσεις με όλα αυτά τα καλούδια που πήραν οι τράπεζες, τραπεζίτες, Ω Παναγία μου, κακές κουβέντες λέω πάλι. Είναι στα 700 δισεκατομμύρια το χρέος, το εξωτερικό χρέος της Ελλάδος. Και βγαίνουν και λένε έχουμε δώσει, λέει, πάνω από 1 τρισεκατομμύριο στα χρέη και χρωστάμε άλλα 700. Αυτά που μαθαίνουμε. Που είναι πολύ περισσότερα. Γι' αυτό σας λέω, κάτι πρέπει να γίνει. Η αγανάκτηση που βγάζω εγώ αυτή τη στιγμή στο μικρόφωνο δεν την έχω μόνο εγώ. Την έχει όλος ο κόσμος. Ο περισσότερος. Γιατί έχει και πολλούς βολεμένους. Πολλούς. Πάρα πολλούς. Γι' αυτό το λόγο κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσει πλέον αυτό το πανηγύρι. Αυτή η κοροϊδία. Αυτός ο χλευασμός. Πρέπει να σταματήσει. Πώς θα το κάνουμε? Φτάνει πια. Δεν μπορεί να έχω μια χώρα η οποία να βγάζει το καλύτερο λάδι, να βγάζει παγκοσμίως αποδεδειγμένο, να βγάζει τις καλύτερες ελιές, να βγάζει τα καλύτερα πορτοκάλια, τα πεπόνια, τα καρπούζια, τα λάχανα. Αγροτικά έχουμε τη μεγαλύτερη και την υψηλότερη ποιότητα στην γεωργία, οτιδήποτε και αν βγάλουμε. Και στην κτηνοτροφία και πτηνοτροφία. Έχουμε τα καλύτερα πράγματα. Και δεν έχουμε 2 μποστάνια να βγάλουμε 2 ντομάτες. Έχουν σταματήσει τα πάντα. Δεν έχουμε πρωτογενή κατασκευή, παραγωγή, πρωτογενή παραγωγή. Να κατασκευάσουμε κάτι, να πουλήσουμε, να εξάγουμε. Εάν δεν γίνει αυτό, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, τελείωσε το πανηγύρι. Το ότι πατάμε στον τουρισμό, δεν έχουμε πρωτογενή κατασκευή, παραγωγή. Έχουμε διαχείριση χρημάτων. Πρέπει κάποια στιγμή να το καταλάβουμε. Πρέπει να ξεκινήσουμε την αγροτιά. Όχι βέβαια με αυτούς τους παμπώνιους αγρότες. Ένα χωριό ολόκληρο στη Λάρισα, ένα χωριό ολόκληρο ήταν όλο γεμάτο με Porsche Cayenne. Και μου βγαίνει και αυτός ο άνθρωπος που είχε την Porsche την Cayenne στον γκαράζ κάτω από τη βιλάρα των 300 τετραγωνικών και μου βγαίνει στους δρόμους και μου λέει εμένα δεν θα με φορολογήσεις. Δεν θέλω τέτοιον αγρότη. Να μου λείπει το βύσσινο. Εγώ δεν θέλω τέτοιους γεωκτήμονες, γιατί αυτοί δεν είναι αγρότες. Είναι γεωκτήμονες αυτοί. Ξέρετε, ηλεκτρικό αυτοκίνητο είναι παραγωγή και πατέντα ελληνική. Από το 1965 έχει βγει ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Έκλεισε το εργοστάσιο. Ήταν στη Λαμία, αν δεν κάνω λάθος. Το κλείσανε. Γιατί ποτέ δεν κατάφερε να πάρει άδεια. Γιατί δεν αφήσανε οι άλλες αυτοκινητοβιομηχανίες να πάρει άδεια το συγκεκριμένο εργοστάσιο.
Είχαμε εργοστάσιο της Μισελίνη εδώ πέρα, έφτιαχνε τα λάστιχα, πήρε δρόμο. Σου λέει σιγά μην κάτσω εγώ εδώ πέρα με τους Μάου εδώ κάτω. Έχει κλείσει το 90% όλων των βιομηχανιών και βιοτεχνιών που ήταν στην Ελλάδα. Και έχουν πάει Βουλγαρία, αλλά ξέρω εγώ που αλλού έχουν πάει. Τουρκία κτλ. Στην Άουσα. Πάει και αυτό. Στη Βουλγαρία. Έλος πάντων. Αυτό είναι το όλο το πρόβλημα. Πρέπει να τελειώνει αυτή η υπόθεση με δάφτους που έχουμε μπλέξει. Είχα ένα τηλεφώνημα από έναν καλό φίλο από τα 30 προηγουμένως και μου λέει, μου έκανε μια απλή ερώτηση, μα ρε Κώστα, πώς γίνεται και βγαίνουν πάλι οι ίδιοι άνθρωποι? Και του εξηγώ ότι το σύστημα καταμέτρησης των ψήφων είναι της Logitech. Θέλετε να σας πω περισσότερα? Ποιος είναι η Logitech? Πέστε μου ρε παιδιά, ποιος είναι ο ιδιοκτήτης της Logitech? Ο πρόεδρος ποιος είναι? Πρέπει να καταλάβουμε 5 πράγματα. Εγώ αυτή τη στιγμή δεν φωνάζω και ορλιάζω ότι έχει γίνει παρανομία στην καταμέτρηση των ψήφων. Δεν είπα κάτι τέτοιο. Αλλά είναι μεμπτό αυτό. Είναι μεμπτό από μόνο του. Δημιουργεί μία υποψία. Τώρα σε 3 μήνες έχουμε εκλογές. Πάλι από κάτω θα διαβάζετε Logitech. Γιατί ρε παιδιά η Logitech? Και πού ξέρω εγώ, εάν ο κύριος Προβό Ζιουζίτσου πάνω κάτω μανταλάκια δεν είναι σε ένα κομπιουτεράκι γουτσουγούτσου μουτσουμούτσου και κάνει μαγκές? Μπορείτε να μου το αποδείξετε? Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος το βιογραφικό του δεν είναι και από τα καλύτερα. Ή κάνω λάθος? Σκεφτείτε τι έχει κάνει και τα ξανασυζητάμε. Και ποιος είναι ο συγκεκριμένος πρόεδρος και τι έχει κάνει. Και ο συγκεκριμένος παλικύριος να έχει εξ ολοκλήρου την καταμέτρηση των ψήφων στις εκλογές στην Ελλάδα. Γιατί? Για σκεφτείτε λίγο αυτή την ιστορία. Εγώ σενάρια πετάω. Έχω μπροστά μου ένα τραπέζι και πετάω σενάρια πάνω. Αλλά όμως τα συγκεκριμένα σενάρια που πετάω έχουν άμεσο αντίκτυπο σε μένα και σε όλους εσάς. Σε όλους μας έχουν άμεσο αντίκτυπο. Ο Καρατζαφέρης, αν θυμάστε καλά, πριν από κάποια χρόνια πήγε και έκανε αίτηση, δεν ξέρω τι γίνεται και τα λοιπά, ότι υπήρχε παραποίηση εκλογικού αποτελέσματος. Τι έγινε με αυτή την υπόθεση? Ξέρει κανένας? Έχει μάθει κανείς τι έχει γίνει? Εγώ δεν ξέρω. Εσείς ξέρετε? Για πέστε μου, ξέρετε εσείς τι έχει γίνει? Μάλιστα. Λοιπόν, φίλοι και φίλες, πρώτα απ' όλα θέλω να ζητήσω συγγνώμη από τους συμπολίτες μου και μόνο για τον τόνο της φωνής μου. Σας ζητώ αμέριστα συγγνώμη. Μάλιστα, τέλος πάντων. Λοιπόν, καλό μεσημέρι σε όλους, η ώρα είναι 11:25. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού πάλι αύριο με την εκπομπή ο Τιλάχη. Μια αστεία μορφή της όλης κατάστασης. Όσο μπορούμε λιγάκι έτσι να γελάσουμε λίγο. Ανανεώνουμε το ραντεβού για αύριο το πρωί στις 10. Καλό μεσημέρι σε όλους. Να προσέχετε τους εαυτούς σας, να τρώτε υγιεινά και να περπατάτε. Να κάνετε έναν περίπατο και μαζί με την οικογένειά σας. Αν έχετε και κατοικίδιο, πάρτε και το κατοικίδιο μαζί και να βγαίνετε κάθε απόγευμα, και τώρα που φτιάξανε και οι καιροί,
να κάνετε έναν περίπατο, να κινηθεί το αίμα. Ξέρω τι σας λέω. Καλό μεσημέρι, καλά να περνάτε, ραντεβού και πάλι αύριο. Γεια σας. Me gustan los aviones.